Η νέα πρωτεύουσα χτίζεται σε 6 χρόνια. Οχυρώνεται από στεριά και θάλασσα και στολίζεται με κτίσματα και έργα τέχνης. Ο Κωνσταντίνος φιλοδοξεί να γίνει εισάξια και καλύτερη από τη Ρώμη. Πρώτη ερώτηση. Πόσα χρόνια χρειάστηκαν για να κτιστεί η πόλη? Διαλεγμένοι εργάτες και τεχνίτες, από όλα τα μέρη της αυτοκρατορίας, εργάστηκαν επί 6 χρόνια ασταμάτητα να οχυρώσουν τη νέα πρωτεύουσα και να τη στολίσουν με ωραία κτίσματα και έργα τέχνης. Η θεμελίωσή της έγινε από τον αυτοκράτορα, τον Νοέμβριο του 324 μετά Χριστόν, και τα εγγένεια της το Μάιο του 330 μετά Χριστόν. Δεύτερη ερώτηση. Ποιο το οικοδομικό πρόγραμμα του Κωνσταντίνου? Ο Κωνσταντίνος επισκέβασε την Ακρόπολη και τα παλιά τείχη της και έκτισε νέα, για να προστατέψει τις νεοκτισμένες περιοχές. Έδωσε μάλιστα τίτλους, προνόμια και οικονομικά κίνητρα σε όσους είχαν έργο τη φροντίδα και την ασφάλεια των τείχων και της πόλης. Με εντολή του αυτοκράτορα ακόμη. Χτίστηκε η μεγάλη αγορά στο κέντρο της πόλης και στο άγαλμα του αυτοκράτορα στην κορυφή της. Μεταφέρθηκαν εδώ έργα τέχνης από τη Ρώμη και άλλα μέρη της αυτοκρατορίας, για να διακοσμήσουν τις πλατείες, την αγορά και τους άλλους δημόσιους χώρους. Διατηρήθηκαν βωμοί και ναοί της παλιάς θρησκείας και χτίστηκαν νέοι χριστιανικοί. Ανάμεσά τους ο ναός της Αγίας Σοφίας, της Αγίας Ειρήνης και των Αγίων Αποστόλων, στον οποίο τάφηκε και ο ίδιος, 337 μετά Χριστόν. Όσα από αυτά τα έργα δεν πρόλαβε να τελειώσει ο ίδιος, τα συνέχισε και τα ολοκλήρωσε ο γιος του Κωνσταντίος. Κατασκευάστηκαν κρίνες, λουτρά, υδραγωγεία και τεράστιες δεξαμενές που εξασφάλιζαν νερό για 6 μήνες. Όλα αυτά ασφάλισαν και διακόσμησαν τη νέα πρωτεύουσα, κάνοντάς την εισάξια της Ρώμης. Σε ευχαριστώ που και σήμερα διάβασες μαζί μου. Σε περιμένω στην επόμενη μου. Έως τότε, να θυμάσαι, μπορούμε να μαθαίνουμε παίζοντας.